Γεια χαρά παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι. Σήμερα θα κάνω ένα μικρό βλογκάκι, όχι τίποτα βαρύ, ένα 10-15 λεπτά. Να μιλήσουμε λίγο για την κάμερα στο κράνος. Πόσο είναι απαραίτητη, αν τη χρειαζόμαστε, πώς μπορούμε να την τοποθετήσουμε και πιο εύκολες λύσεις γι' αυτό. Σήμερα θα δοκιμάσω μια καινούργια κάμερα, την Action 5 Pro της DJI. Περσινό μοντέλο, την έχει βγάλει σε μια καλή προσφορά. Θα δείξω ένα εύκολο setup που μπορεί να βολέψει ο καθένα για motovlog. Ελπίζω η κάμερα δεν μπορεί να παίρνει και το κράνος. Έχει τη βάση τη δικιά της, η οποία τοποθετείται πολύ εύκολα στο κράνος και είναι μαγνητική με δύο κλειψάκια ασφαλείας. Μπαίνει εδώ, πιάνεις και τα κλειψάκια για να βεβαιωθείς ότι έχει κουμπώσει σωστά. Έτσι κάνουμε και μια δοκιμή ότι δεν φεύγει τίποτα. Και επίσης κάτι ωραίο που έχει τη συγκεκριμένη κάμερα, το πακέτο που έχει την προσφορά, είναι ένα mic mini της DJI, στο οποίο έχει και με ένα μαγνητάκι εδώ πέρα. Αυτό είναι συγκεκριμένο, μπορεί να πιαστεί σε ρούχα, αλλά έχει και ένα μαγνητάκι το οποίο το έχω τοποθετήσει μέσα στο κράνος με μια ταινία. Δεν ξέρω αν φαίνεται σωστά εδώ δεξιά, το οποίο τοποθετείται έτσι και είναι ασύρματο αυτόματα συνδεμένο με την κάμερα, χωρίς καλώδια, και μπορεί να πιάσει καθαρό ήχο και ομιλία. Λοιπόν, είμαστε στο πανέμορφο βουνό της Βίτωσας. Έχει λίγο πάχνη, δεν ανεβαίνω προς τα πάνω γιατί έχει πάγο. Είμαι με το ταναράκι εδώ πέρα. Θα κάνουμε μια κατέβαση και θα πούμε 5 πραγματάκια σχετικά με την κάμερα. Θέλω να μιλήσω σχετικά με οδήγηση και κάμερα. Αυτό που θέλω να πω είναι αν είναι απαραίτητη η κάμερα στο τιμόνι. Αν όλοι τη χρειαζόμαστε, είναι απλά ένα gadget, ένα εφετζίδικο για να απολαμβάνουμε τις βόλτες, ή είναι και κάτι παραπάνω από αυτά. Προσωπικά χρησιμοποιώ τη μηχανή κάθε μέρα, εκτός από τις βόλτες και τα ταξιδάκια. Πηγαίνω και στη δουλειά μου με αυτήν, όλο τον χρόνο. Και τώρα που είναι Δεκέμβρης, ας πούμε, κανένα πρόβλημα. Εάν δεν βρέχει ή να έχει παγετό, η μηχανή οδηγείται. Από εκεί και πέρα, για την κάμερα που υπάρχουν τόσα πολλά μοντέλα στην αγορά και σχεδόν κάθε μοτοσυκλετή που βλέπω έχει και μία στο κράνος, μία πάνω στη μηχανή. Για μένα προσωπικά πιστεύω ότι η κάμερα είναι απαραίτητο αξεσουάρ και για τη μηχανή και για το αυτοκίνητο. Όχι μόνο για τις βόλτες, για αυτά που γίνονται με αυτά που βλέπουμε, τα τοπία, τις παρέες και τις διαδρομές. Το θεωρώ ένα αξεσουάρ το οποίο είναι για την ασφάλειά μας. Σε περίπτωση που μη γίνεται κάτι, κάποια στραβή, κάποιο ατύχημα, κάποιο πέσιμο, κάποιος να παραβιάσει κάποιο φανάρι, κάποιον σηματοδότη, μπορεί να αποδείξουμε στις αρμόδιες αρχές τι ακριβώς έγινε. Το ξέρω ότι η νομοθεσία στην Ελλάδα δεν το επιτρέπει, για κάποιο λόγο θεωρεί το να καταγράφεις σε δημόσιο χώρο έχει να κάνει με τα προσωπικά δεδομένα, το οποίο δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Εγώ τα προσωπικά δεδομένα είναι από την πόρτα του σπιτιού σου και μέσα. Εφόσον έξω οδηγείς όχημα και έχεις ευθύνη γι' αυτό και το όχημά σου εφέρει και πινακίδες, δεν βρίσκω κάτι παράλογο. Δηλαδή, τι να καταγράψω. Δεν εννοώ να καταγράφω τον άλλον στο πρόσωπο σαν δημοσιογράφο στα μούτρα του, έτσι. Απλά τη διαδρομή. Έχω ρωτήσει και φίλους αστυνομικούς
που οδηγούν μηχανές και μου έχουν πει ότι και αυτοί έχουν κάμερες πάνω στις μηχανές. Και σε περίπτωση τροχαίου, εάν δεν αποδεχτεί κάποιος οδηγός την ευθύνη και αναφέρεται στο όργανο στην τροχαία ότι το έχω καταγράψει το σκηνικό, μπορεί να ζητήσει σε κάποιο δικαστήριο εισαγγελέας να δει το βίντεο. Αλλά είναι μια διαδικασία μεγάλη. Δηλαδή πρέπει να γίνει το δικαστήριο, πρέπει εσύ να εξκρατήσεις το υλικό να δείχνει ξεκάθαρα ότι αυτό φταίει. Ή αν δεν φταίει ή οτιδήποτε, ή κάποια κακή στιγμή πετάχτηκε ένα ζώο για παράδειγμα. Τι ωραίο τοπίο είναι εδώ, παιδιά, δεν ξέρω, πάω λίγο σιγά γιατί απολαμβάνω και το τοπίο παράλληλα. Δεν λέω ότι είναι το καλύτερο τώρα δηλαδή να έχουμε αυτό μόνο για τις κακές στιγμές, έτσι. Η κάμερα κιόλας όταν καταγράφουμε ένα μονοπάτι, κάνουμε κάποιο κομμάτι off-road και βλέπουμε τι έχουμε κάνει, μαθαίνουμε και από τα λάθη μας. Δηλαδή βλέπουμε τι έχω κάνει εδώ πέρα, γιατί το πήγα έτσι, γιατί κινήθηκα, γιατί ανέβασα ταχύτητα, γιατί δεν κατέβασα εκεί. Δηλαδή είναι και σαν προσωπική εκπαίδευση. Κάνεις μια διαδρομή, πας κοιτάς μετά και λες τι κάνω εδώ πέρα, γιατί κάνω αυτές τις ταρζανιές. Και βέβαια μπορεί και κάποιος να το κάνει για χόμπι, ένα motovlog όπως κάνω εγώ. Θέλω να ενημερώσω ότι δεν υπάρχει κάποιος σπόνσορας στο βίντεο, έτσι. Αυτά είναι καθαρά προσωπική μου άποψη. Και την κάμερα που σας έδειξα, την DJI, τώρα την πήρα. Έχει βγάλει μια προσφορά χριστουγεννιάτικη DJI που τη δίνει μαζί με το μικρόφωνο, κάμερα μαζί με φακό. Τρέχουν τις προσφορές, έχουν και άλλα. Και η GoPro έχει προσφορές και η Insta360 έχει προσφορές. Αν θέλετε να κάνετε ένα δωράκι στον εαυτό σας, τώρα είναι ευκαιρία. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να πάτε για επώνυμη, έτσι, για επώνυμη κάμερα. Δηλαδή, εγώ στο αυτοκίνητο, να σας πω την αλήθεια, έχω μια κινεζιά. Μια κινέζικη, η οποία δεν με ενδιαφέρει να έχει κάποιο software να κάνει editing. Θέλω απλά με το που ξεκινάει το αμάξι να ξεκινάει η εγγραφή και με το που σβήνει το αμάξι να σβήνει και το βίντεο και να το αποθηκεύει στην κάρτα του. Έχει βέβαια ένα συγκεκριμένο sensor συγκεκριμένη, δηλαδή με το που νιώσει κάποιο απότομο φρενάρισμα, αυτόματα αυτό το βίντεο που θα κρατήσει δεν θα το κάνει παραγραφή, δηλαδή δεν θα γράψει ξανά πάνω από αυτό το βίντεο, θα το κρατήσει. Πρέπει δηλαδή να το σβήσει χειροκίνητα. Δεν είναι τίποτα τρελό, έτσι. Την πήρα νομίζω εδώ 30-35 ευρώ από κινέζικο. Κάνει τη δουλειά της όμως. Το έκανε έτσι δοκιμαστικά για να δω αν χρειάζεται, πώς είναι για τα Max. Τώρα για τη μηχανή, ναι. Πήρα μια καλή κάμερα γιατί θέλω να φτιάξω κάποια μικρά βιντεάκια. Σαν χρήστης κι εγώ, έτσι, σαν καθημερινός χρήστης, ένας μηχανόβιος της διπλανής πόρτας που έχω το μηχανάκι μου να κάνω τα ταξιδάκια μου, να κάνω τις βόλτες μου, να πάω στη δουλειά μου και να πω την άποψή μου. Θεωρώ πλέον ότι η κάμερα, παιδιά, πρέπει ιδίως στα αυτοκίνητα, να γίνει όπως έχουν το σύστημα στις ανατολικές χώρες. Δηλαδή με το που κάνεις ασφάλεια σε κάποια εταιρεία, σε κάποια ασφαλιστική, σου παρέχει και τον εξοπλισμό της κάμερας. Ένα αλφα εξοπλισμό. Αν έχεις κάποιον καλύτερο, δηλαδή υπάρχουν κάμερες για παράδειγμα που καταγράφουν motion detection, λέγεται, την κίνηση όταν δεν είσαι στο αυτοκίνητο τη νύχτα. Δηλαδή αν κάποιος πλησιάσει το αυτοκίνητό σου, έχουν αυτό το sensor και καταγράφει για ασφάλεια, για περίπτωση κλοπής. Είναι κάμερες με GPS πάνω, ό,τι θέλεις. Απλά οι ασφαλιστικές στο εξωτερικό είναι πολλές που με το που κάνεις ασφάλεια μαζί τους έχεις και την κάμερα. Για να αποφεύγονται διαδικασίες, τι έγινε, πώς έγινε, γιατί έγινε. Ορίστε κύριε, να το υλικό, κάμερα δεν λέει ψέματα. Δεν θέλω να πούμε τώρα, για φανταστείτε γίνεται κάτι π.χ. στην Ελλάδα, ένα τροχαίο κάτι που μπορεί να υπάρχει και θύμα, ο άνθρωπος να μην μπορεί να καταθέσει να βρίσκει το νοσοκομείο και πάει τώρα η τροχαία και ψάχνει κάμερες από κάνα μαγαζί, κάνει ένα φανάρι από εδώ από εκεί να μαζέψουμε το υλικό. Η κάμερα σημαδεύει την αυλή και τα 5 δευτερόλεπτα δείχνουν το όχημα.
Ό,τι να είναι, πολλή δουλειά, πολύ τρέξιμο, πολύ φασαρία και άντε μετά να δούμε τι έγινε. Πρέπει να φτάσουμε στο σημείο, πιστεύω, ότι να υπάρχουν και σωματωμένες κάμερες σε κράνη, γιατί όχι, πολύ μικρές, που να μην αυξάνουν καθόλου το βάρος. Πώς έχουμε, ας πούμε, όλη την επικοινωνία, πιο πολύ από εμάς, να υπάρχει και κάμερα. Εδώ γλιστράει λίγο ο δρόμος, πολύ προσεκτικά. Θέλω να μου πείτε και εσείς την άποψή σας, αν συμφωνείτε να υπάρχει, να μην υπάρχει. Θέλω να καταλάβω, δηλαδή, εγώ θέλω να ακούσω την αντίρρηση, δηλαδή όχι προσωπικά δεδομένα που λένε. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το προσωπικό δεδομένο όταν έχεις πάρει ένα όχημα με την αλφα ευθύνη και οδηγείς έξω. Δεν είναι προσωπικό, φίλε, είναι σε δημόσιο χώρο. Αν δεν συμπεριφέρεσαι σωστά, είσαι δημόσιος κίνδυνος. Πρέπει όλα να φαίνονται. Θέλω δηλαδή να το καταλάβω αυτό, να το εμπεδώσω, γιατί τι θεωρείται προσωπικό. Και θέλω επίσης, θα ήθελα, ρε παιδί, που σε περίπτωση που γίνει κάτι ή σου λέει η τροχιά έχεις κάνει κάτι, να έχεις την κάμερα και να βλέπουν εκείνη τη στιγμή το υλικό. Όπως και όλη η τροχιά, έτσι, όλα τα όργανα θα πρέπει για μένα να έχουν κάμερα στο στήθος. Δηλαδή με το που σου σταματάει, αυτόματα να καταγράφει η κάμερα όλη τη διαδικασία, πώς κινήθηκε, τι σου ζήτησε, πώς το ζήτησε, τι του έδωσες, τα αλκοτέστ, όλα να φαίνονται. Δηλαδή καταγραφή. Τώρα σε κάποιους μπορεί να μην αρέσει αυτή η ιδέα, αλλά θέλω να μάθω κι εγώ ποιο είναι το περίεργο. Εκτός, ας πούμε, εντάξει, κάνουμε το χαβαλέ μας, γράφουμε τους φίλους, γράφουμε τις βόλτες μας, μοιράζουμε διαδρομές. Γιατί, ας πούμε, να μην έχουμε μια κάμερα όλοι κάθε μέρα, δηλαδή πηγαίνοντας στη δουλειά. Ιδίως οι επαγγελματίες, έτσι, δηλαδή άτομα που ασχολούνται με το delivery. Για μένα όλοι αυτοί πρέπει να είναι με κάμερες, ώστε να τους αποτρέψει να κάνουν και κάποιες ταρζανιές που λέω εγώ, γιατί μερικοί από αυτούς έχουν ξεφύγει τελείως. Εντάξει, καταλαβαίνω, τα παιδιά βιάζονται, είναι με το ρολόι συνεχώς, να φύγει η παραγγελιά, αλλά όπα, φίλε, κάτσε καλά, πρώτα απ' όλα παίζεις τη δικιά σου ζωή και μετά τι σου φταίει και ο άλλος, έτσι, να το βάλεις σε καμία περιπέτεια. Δηλαδή έχω δει και εγώ από κάποιους να κάνουν έκτροπα. Άμα είσαι δηλαδή είσαι επαγγελματίας και δουλεύεις από κάποιο franchise, να σου λέει η αλυσίδα ότι κοίτα, φίλε, μπορεί να έχεις δικό σου μηχανάκι ή μηχανάκι της εταιρείας, θα σου δώσουμε μια κάμερα να βάλεις πάνω και κάθε βράδυ η κάρτα θα αποθηκεύεται στο σκληρό δίσκο της εταιρείας. Αν δουν ότι έχεις κάνει παρανομίες τρελές, περνάς φανάρια με κόκκινο, παραβιάζεις το, θα σου πούνε, φίλε, όπα, ηρέμησε. Τι είναι αυτά. Κάνω και μια δοκιμή αυτή τη στιγμή. Αυτό το βίντεο κάνω και μια δοκιμή. Κάνω μια καταγραφή βίντεο 4K 60 Hz με μεγαλύτερο field of view. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Δηλαδή είναι το πρώτο μου βίντεο που θα ανεβάσω έτσι. Αν σας αρέσει, πείτε στα σχόλια να κρατήσω αυτό το format. Εάν όχι, και αυτό το αλλάζουμε. Δηλαδή όλη η ουσία στην ουσία είναι να σας λέω, να κάνω κάποιο βιντεάκι που και αραιά, να ανεβάζω, να λέω κάποιες απόψεις που έχω, δικές μου προσωπικά, έτσι. Συμφωνούμε, δεν συμφωνούμε, να κάνουμε μια κουβέντα, να ανταλλάζουμε ιδέες. Γενικά το κανάλι, το Throttle Geeks, θέλω να το έχω φτιαγμένο έτσι,
να μιλάμε για μηχανή και τεχνολογία. Δηλαδή γκατζετάκια που είναι ναι, είναι καλά ή δεν είναι καλά. Θα δοκιμάζω και εγώ κάποια πράγματα, κάποιες ιδέες. Τι γίνεται εδώ, έφτασα, έχω κατέβει ψώμετρο και έχει πέσει περισσότερο θερμοκρασία. 6 βαθμούς λέει τώρα. Το νιώθω ήδη. Περίεργο. Πολύ όμορφο το βουνό. Αυτή η απόλαυση, το να μπορείς να πετιάσαι λίγο από την πόλη και να παίρνεις καθαρό αέρα, είναι ανεκτήμητο. Λοιπόν, όπως είπα, δεν θέλω να κρατήσω το βίντεο μεγάλο. Πείτε μου τη γνώμη σας. Θεωρείτε ότι η κάμερα ξεκινάει να γίνεται ένα απαραίτητο γκατζετάκι και για αυτοκίνητο και για μηχανή? Έχετε κάμερα που μόνο για ταξίδια ή έχετε κάμερα που κάθε μέρα καταγράφετε όταν πηγαίνετε στη δουλειά σας και γυρνάτε με τη μηχανή ή με το αυτοκίνητο απλά για την ασφάλεια? Και το πιο σημαντικό, το τρίτο, θεωρείτε εσείς όταν καταγράφεις δημόσια έξω μια διαδρομή, χιλιάδες αυτοκίνητα, οτιδήποτε, ότι είναι προσωπικό δεδομένο? Όταν δεν καταγράφεις κάποιον συγκεκριμένα, έτσι, όταν καταγράφεις την πορεία. Όχι όταν είσαι κολλημένος στο τζάμι κάποιον ή στο πρόσωπό του. Έτσι, όλα με μέτρο. Το θεωρείτε προσωπικό δεδομένο? Μήπως πρέπει να αλλάξει αυτό? Μήπως πρέπει να κοιτάμε λίγο μπροστά, να ξεφύγουμε από τη γραφειοκρατία? Τι μου είπε, τι σου είπε, έγινε, δεν έγινε, και ο καθένας λέει του κεφαλιού του? Να υπάρχει κατευθείαν το βίντεο που θα μπορεί να το δει κάθε η τροχιά και κάθε όργανο κατευθείαν και να καταγράψει και αυτό το ατύχημα όπως πρέπει. Να γίνει καταγραφή βάσει ντοκουμέντων, όχι μόνο λεγόμενα. Λοιπόν, πείτε μου στα σχόλια. Θα κάνω και άλλο βιντεάκι σύντομα με κάποιες ιδέες που έχω, που πάντα ήθελα να τις μοιραστώ. Καλά Χριστούγεννα να περάσετε και πάντα ορθοί. Γεια σας.